την αρμενική κοινότητα του Βερολίνου, παρένσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε ανάμεσά μας, μαζί μας και δίπλα μας για την αναγνώριση του κοινού αγώνα. Θα ήθελα, αφού ευχαριστήσω το Σύλλογο Ποντίων Βερολίνου για ακόμη μια φορά για την πρόσκληση, να σας πω ότι αισθάνομαι πάρα πολύ χαρούμενος για δύο κυρίως λόγους. Για χιλιάδες άλλους που βρίσκομαι ανάμεσά σας, αλλά για δύο κυρίως λόγους. Πρώτον, γιατί βρίσκομαι σε μια χώρα που ο πρόεδρος της πριν λίγες μέρες μίλησε για μας. Ποιος αλήθεια από εμάς, από όλους μας, κάποιοι από εμάς το πίστευαν, έστω κι αν λέγανε ότι μπορεί αυτό να αργήσει, αλλά το πιστεύαμε. Ποιος αλήθεια πίστευε ότι θα έρθει η στιγμή που ο πρόεδρος της Δημοκρατίας της Γερμανίας θα μιλήσει για μας, αλλά κυρίως θα μιλήσει για το γεγονός ότι συντελέστηκε μια γενοκτονία και μια βασική ευθύνη έχει και η Γερμανία. Αυτό είναι πολύ σπουδαίο και πρέπει να το κρατήσουμε όλοι και όλες. Το δεύτερο είναι ότι αισθάνομαι χαρούμενος γιατί βρίσκομαι ανάμεσα και μαζί με φίλους με τους οποίους μας συνδέει και μια φιλία, αλλά κυρίως μας συνδέει ένας κοινός αγώνας. Όπως ξέρετε, ο αγώνας εμπεριέχει μέσα τη λέξη αγωνία. Η αγωνία λοιπόν αυτή είναι ότι αυτό το ζήτημα της γενοκτονίας έφτασε στο σημείο όπου πλέον, όπως το είπε και η αγαπητή Τάνια, η πρόεδρος, έφτασε στο σημείο που όλοι να μιλούν για μας. Βέβαια, για να το πω λίγο, γιατί ξεκίνησα με τα ίσα και θα πάω στα ζαρωτά. Καταλαβαίνετε οι πόντοι, και όσοι δεν είστε πόντοι, ξεκίνησα με τα ίσα και πήγα στα στραβά. Θα πάω και να τα πω και αυτά. Μακάρι και οι Έλληνες και η Ελλάδα να μιλούσαν για τη γενοκτονία. Βέβαια, θα ξεκινήσω με μια χαρμόσυνη είδηση και θα κλείσω με αυτή, γιατί ουσιαστικά, πώς θα φέρει ο Θεός και η ιστορία και οι άνθρωποι, φτάσαμε σε ένα σημείο που πλέον παίρνουμε αναγνωρίσεις τη μία μετά την άλλη. Ο Θεός μας δίνει δύναμη γιατί είχαμε και θα έχουμε ένα δύσκολο μοναχικό δρόμο, πολύ δύσκολο, αλλά ξέρετε, σε αυτόν τον δύσκολο δρόμο, τουλάχιστον για μένα και για όσους με γνωρίζουν που είναι αρκετοί εδώ πέρα μέσα, θέλω να σας πω ότι είχα δύο πολύ σημαντικούς συμμάχους αυτόν τον αγώνα, οι οποίοι δεν με πρόδωσαν και δεν θα μας προδώσουν ποτέ. Το ένα είναι η πίστη μας και το δεύτερο είναι οι κεκοιμημένοι προγονείς μας, οι οποίοι θα πρέπει να σας πω ότι βρίσκονται αυτή τη στιγμή ανάμεσά μας, γιατί οι ψυχές τους αναπαύονται, γαληνεύουν και ηρεμεύουν, γιατί μιλάμε για αυτούς. Ξέρετε, είμαστε μοναδικός λαός που τα ταφεία τους τα λέει μνήματα. Δεν υπάρχει άλλος λαός στον πλανήτη. Και υπάρχει μια σχέση από την αρχαία Ελλάδα που φτάνει μέχρι σήμερα, που προέρχεται από ποια? Από τη μούσα μνημοσύνη. Αυτή η οποία μας συνδέει με το χθες και με το σήμερα και με το αύριο. Θέλω να ξεκινήσω διαβάζοντας κάποια λόγια και θα καταλάβετε στο τέλος γιατί ξεκινάω έτσι. Είναι της Γιουλάν Αρτζή. Η Γιουλάν Αρτζή, για όσους δεν γνωρίζουν, ήταν η κουρδικής καταγωγής βουλευτής του Σουηδικού Κοινοβουλίου, η οποία πριν 5 ακριβώς χρόνια πήγε ενάντια στο κόμμα της και όταν οι ψήφοι για την αναγνώριση γενοκτονίας ήταν 130-130, σηκώθηκε με θάρρος. Οι γυναίκες αυτές με θάρρος πραγματικά μας εντυπωσιάζουν, γιατί μας θυμίζουν πολύ ηρωικές μορφές και στην Ελλάδα και στην Αρμενία και παντού. Μας θυμίζουν λοιπόν το γεγονός ότι οι γυναίκες πολλές φορές αναλαμβάνουν το ρόλο του άντρα. Αν ο άντρας σημαίνει πηγαίνω αντίθετα στο ρεύμα, η Γιουλάν Αρτζή, όπως και πάρα πολλές άλλες γυναίκες από την Ελλάδα και την Αρμενία μέχρι το Κουρδιστάν σήμερα, αναλαμβάνουν τον ρόλο των ανδρών. Αυτή λοιπόν η ψήφος της Γιουλάν Αρτζή ήταν η καθοριστική με την οποία αναγνωρίστηκε η γενοκτονία από το Σουηδικό Κοινοβούλιο. 131 υπέρ, 130 κατά. Πώς τα φέρνει πολλές φορές η ιστορία. Ξέρετε όμως τι είναι το πιο σημαντικό? Οι λίγες γραμμές που θα σας διαβάσω και αυτό που θα σας πω μετά.
Κάθε φορά που ακόμα μια χώρα αναγνωρίζει τη γενοκτονία, η αλήθεια πλησιάζει λίγο πιο κοντά στην Τουρκία. Το τελευταίο στάδιο της γενοκτονίας είναι η άρνησή της και δυστυχώς η Τουρκία βρίσκεται σε αυτό εδώ το στάδιο. Η αναγνώριση της γενοκτονίας δεν αποτελεί πλήγμα για την Τουρκία. Αντιθέτως, η μη αναγνώρισή της αποτελεί πλήγμα για την ίδια και για τη δικαιοσύνη. Γι' αυτό είναι σημαντικό όλες οι δυνάμεις οι οποίες πιστεύουν σε ανθρώπινες αξίες να συνεχίζουν να αγωνίζονται και να ασκούν πίεση στην Τουρκία προκειμένου να αρχίσει να λέει την αλήθεια και να παραδεχτεί τη γενοκτονία. Αυτός είναι ο λόγος της μέσα στο Σουηδικό Κοινοβούλιο και ένα χρόνο αργότερα στην Αθήνα. Ξέρετε τι έκανε όμως αυτή πρώτα? Ζήτησε συγγνώμη γιατί οι πρόγονοί της σκότωναν τους Έλληνες, τους Αρμένιους και τους Ασσύριους. Πόσοι άνθρωποι στην Ελλάδα πρέπει να ζητήσουν συγγνώμη για μας? Πόσοι άνθρωποι πρέπει να ζητήσουν συγγνώμη για το γεγονός ότι ένα μαζικό έγκλημα αναγνωρίζεται από πάρα πολλούς ανθρώπους, πολιτικούς, ακαδημαϊκούς, διπλωμάτες, όλο το φάσμα της πολιτικής και ιστορικής κοινότητας, και υπάρχουν σήμερα άνθρωποι στην Ελλάδα, δυστυχώς, οι οποίοι το αρνούνται. Ποιος είναι αλήθεια ο λόγος για τον οποίο αρνούνται ένα μαζικό έγκλημα στο οποίο στήχησε τη ζωή σε 1.000.000 ανθρώπους, δικούς μας ανθρώπους? Είναι οι γονείς μας, οι παππούδες μας. Ξέρετε πόσα είναι τα ορφανά? Πάνω από 100.000. Αρκετοί από εσάς στην Ελλάδα θυμάστε στη δεκαετία του 50 και του 60, που μετά τον εκκλησιασμό υπήρχαν οι αναζητήσεις του Ερυθρού Σταυρού. Ήταν οι δικοί μας άνθρωποι. Στη δική μου την οικογένεια είχαμε μια αγνώμενη, δεν την βρήκαμε ποτέ. Αλήθεια, για αυτά τα ορφανά υπήρξε κάποτε συζήτηση? Όλοι μας ξέρουμε πόσα χρωστάμε στην εφορία, πόσο είναι να πληρώσουμε στο ρεύμα, στο τηλέφωνο, στο νερό. Ξέρει κάποιος να μας πει πόσο ήταν τα ορφανά? Πόσοι είναι οι αγνοούμενοι? Πόσοι, για να πάω και λίγο πιο πίσω για να το συνδέσω, που είναι ο στόχος της ελευθερίας μας, πόσοι θυσιάστηκαν προκειμένου το 21 εμείς και μετά να είμαστε ελεύθεροι? Δηλαδή, πόσοι πέθαναν στην Επανάσταση, την οποία την ξεκίνησε ένας Πόντιος και την τέλειωσε ένας Πόντιος. Είναι ο τίτλος, το όνομα του συλλόγου σας. Είναι και η απάντηση σε όσους λένε που ήταν οι Πόντιοι, οι Μικρασιάτες και οι Θρακιώτες, οι Κωνσταντινοπολίτες και όλοι στην Επανάσταση. Θα προχωρήσω λέγοντας το εξής. Φανταστείτε ένα λαό ο οποίος βρίσκεται για 3.000 χρόνια σε έναν χώρο, ο οποίος δημιουργεί εκκλησίες, ναούς, βιβλιοθήκες, οικίες. Να σας πω κάτι για τα σπίτια, επειδή πάρα πολύ, ειδικά στη Γερμανία, το τελευταίο διάστημα αγοράζεται πλέον σπίτια. Ο Εμπεδοκλής, που ήταν ένας Πόντιος, ξεκίνησε από την πατρίδα του Διογέννη, από την πατρίδα του Στράβων, από την πατρίδα όλων των μεγάλων Ποντίων, Μικρασιατών και άλλων Ελλήνων που άνθησαν σε αυτή εδώ την περιοχή. Όταν έφτασε στη Μάγνα Γκρέτσια, δηλαδή στη Μεγάλη Ελλάδα, έγινε πλέον φιλοσόφου και πολιτικός. Ξέρετε, η έννοια του πολιτικού, του πολίτη, του πολιτισμού είναι αυτό που κάνουμε σήμερα. Το γεγονός δηλαδή ότι φτάσαμε σε ένα σημείο μετά από περίπου 100 χρόνια από την τέλεση του μαζικού εγκλήματος για να ζητήσουμε, να απαιτήσουμε όχι μόνο την αναγνώριση, αλλά και την αποκατάσταση των εγκλημάτων που έγιναν εις βάρος μας. Ο Εμπεδοκλής λοιπόν έλεγε το εξής. Οι Έλληνες τρώνε σαν να είναι να πεθάνουν αύριο και χτίζουν σπίτια σαν να είναι να πεθάνουν ποτέ. Βάλτε στο μυαλό σας την έννοια της τροφής. Η έννοια της τροφής που δεν είναι μόνο η υλική, είναι η πνευματική. Ο Διογέννης ξέρετε πώς έμεινε στην ιστορία. Έμεινε στην ιστορία γιατί είπε κάνε στην άκρη γιατί μου κρύβεις το φως, δηλαδή την αλήθεια. Ή έψαχνε μέρα μεσημέρι με ένα λιχνάρι να βρει την αλήθεια. Αυτός ο άνθρωπος ή όλοι οι άνθρωποι σαν το Διογέννη είναι οι άνθρωποι που ψάχνουν σήμερα για το ζήτημα. Φανταστείτε αυτόν τον λαό που έφτιαξε ποδοσφαιρικές ομάδες, οι οποίες το 1921 απαγχωνίστηκαν γιατί είχαν μπλε και άσπρη στολή με το γράμμα π. Θα σας διαβάσω μια επιστολή και θα τη συγκρίνετε με μια επιστολή
ιστορία, εμένα πραγματικά με συγκλονίζει ανθρωπίνως. Το 1921 το ίδιο είναι και με τους Αρμένιους. Πολλές φορές αναρωτιέστε βλέποντας τηλεόραση, όσοι ακόμα βλέπετε τηλεόραση, αναρωτιέστε πού είναι οι ηγέτες μας. Ή δεν υπάρχει κάποιος ηγέτης, δεν υπάρχει κάποιος αρχηγός. Επειδή λοιπόν και το 15 με τους Αρμένιους και το 21 με τους Έλληνες υπήρχαν ηγέτες, ξέρανε όλοι αυτοί που ετοίμαζαν τη γενοκτονία ότι αν δολοφονήσεις τους ηγέτες δεν υπάρχει καθοδήγηση του λαού. Ο Χίτλερ όταν είπε ποιος θυμάται τους Αρμένιους, το είπε γιατί πρώτον δεν καταδικάστηκε ο θήτης και δεύτερον ήξερε ότι αν δολοφονήσεις τους ηγέτες δεν υπάρχει συνέχεια του έθνους. Ένας από αυτούς τους ηγέτες οι οποίοι πιάστηκαν το 1921 μαζί με κληρικούς, βουλευτές, δασκάλους, καθηγητές ήταν και ο Αλέξανδρος Ακριτίδης από την Τραπεζούντα. Θέλω να διαβάσω λίγες γραμμές για να δείτε πώς αυτός ο άνθρωπος από τη φυλακή μπόρεσε και έδωσε το νόημα της ζωής μας ακόμη και σήμερα. Γλυκητάτη μου Κλειό, σήμερα μετελέστε τη φυλακή λειτουργία και κοινωνήσαμε, περίπου 100. Έχει αποφασιστεί ο δια της κρεμάλας θάνατος. Αύριο θα πηγαίνουν οι 60, μεταξύ αυτών 5 τραπεζούντι και θα γίνει ο δια της αγώνης θάνατος. Την Τρίτη δεν θα είμαστε στη ζωή. Ο Θεός να μας αξιώσει και σε εσάς να δώσει ευλογία και υπομονή και άλλο κακό να μην δοκιμάσετε. Όταν θα μάθετε το λυπηρό γεγονός, να μην χαλάσετε τον κόσμο, να έχετε υπομονή. Τα παιδιά ας παίξουν και ας χορέψουν. Αυτά τα γράφει ένας μελοθάνατος. Και στη συνέχεια προσέξτε ένας άνθρωπος που είναι λίγες στιγμές πριν το θάνατο, αλλά είναι πατριώτης και άνθρωπος, δείτε πώς μιλά. Τα παιδιά να τα κανονίσεις όπως ξέρεις εσύ. Ο Θόδωρος σας να αναλάβει πατρικά καθήκοντα και να μην αδικήσει κανέναν. Ο Γιώργος να τελειώσει το σχολείο. Ο Γιάννης να είναι μαζί του στη δουλειά. Τον Παναγιώτη να το στείλει στο σχολείο και τη Βαλεντίνη να τη μάθει σε απτική. Ο Παπασημεών να μας μνημονεύει ενός οζώ. Να δώσεις 5 λίρες στη Φιλόπτωχο, 5 λίρες στη Μέριμνα, 5 λίρες στο σχολείο. Και ας με συγχωρέσουν όλοι οι αδελφοί, οι νυφάδες και όλοι οι συγγενείς και οι φίλοι. Αντίο, βαίνω προς τον πατέρα και να με συγχωρέσεις. Το ίδιο, έστω και αν ο Ακριτίδης δεν είχε ποτέ διαβάσει Κολοκοτρώνη, έκανε ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης λίγο πριν αισθανθεί ότι έφτασε το τέλος του. 6 μήνες πήγαινε σε όλο το Μοριά και τη Ρούμελη για να ζητήσει συγγνώμη από όσους έβλαψε και από όσους δεν έβλαψε. Σας θυμίζω ότι οι Κολοκοτρώνοι του σκοτώσανε το παιδί. Σας θυμίζω επίσης ότι δέχτηκε τους δολοφόνους του παιδιού του στο σπίτι και τους ετοίμασε φαγητό. Σας θυμίζω επίσης ότι ο Κολοκοτρώνης ήταν φυλακισμένος, καταδικασμένος 2 φορές εις θάνατο. Ποιος από εμάς έχει τη δυνατότητα να μιλήσει όπως ο Αλέξανδρος Ακριτίδης ή ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης και να συγχωρέσει? Και κλείνω με την επιστολή του άλλου μελοθανάτου, του Ματθαίου Κοφίδη, ο οποίος ήταν βουλευτής Τραπεζούντος. Φιλτάτη ουρανία, χθες η μέρα της σταυροπροσκυνήσεως παρουσιαστήκαμε στο δικαστήριο. Δεν έχω καμιά ελπίδα. Σήμερα θα δοθεί απόφαση η οποία θα είναι καταδικαστική. Σας αφήνω υγεία και στην προστασία του Παναγάθη. Περιτά τα πολλά λόγια. Θάρρος και εγκαρτέρηση και ελπίς επικύριο για να μπορέσει το καταδύναμη να σηκώσει το βαρύ φορτίο. Σας γλυκοφιλώ όλους. Ιστερόγραφο. Στα παιδιά την ευχή μου, καλή πρόοδο, καλή διαγωγή και η ψυχή μου από μακριά θα αγάλεται. Φανταστείτε λοιπόν ότι είναι 2 άνθρωποι καταδικασμένοι σε θάνατο, 2 άνθρωποι που περιμένουν το τέλος τους γιατί ήταν Έλληνες, χριστιανοί, Έλληνες, ήταν άνθρωποι οι οποίοι αντέδρασαν στη γενοκτονία και γράφουν για όλους εμάς. Θα σας διαβάσω τώρα και μια επιστολή, η οποία πραγματικά όταν τη διάβασα πριν χρόνια και την ανέδειξα, γιατί στην Ελλάδα και γενικότερα όπου υπάρχει
Πολύ σιωπή υπάρχει και προπαγάνδα και το αντίθετο φυσικά. Όπου υπάρχει προπαγάνδα υπάρχει και σιωπή. Υπάρχει εδώ πέρα ένας άνθρωπος ο οποίος προτείνει τον βασικό υπεύθυνο της γενοκτονίας και αυτών των ανθρώπων που σας διάβασα τις επιστολές τους για Νόμπελ Ειρήνης. Ο Μουσταφά λοιπόν Κεμάλ, πρόεδρος της Τουρκικής Δημοκρατίας, είναι άνθρωπος που συνέβαλε τόσο πολύτιμα στην ειρήνη. Ως αρχηγός της ελληνικής κυβέρνησης, τώρα που η υπογραφή της ελληνικής συνθήκης γενιάζει μια νέα εποχή στην πορεία της Ελληνικής Ανατολής, έχω την τιμή να προτείνω την υποψηφιότητα του Μουσταφά Κεμάλ για τη μοναδική τιμή του βραβείου Νόμπελ Ειρήνης. Αυτό είναι ένα απόσπασμα από το γράμμα του Ελευθέρου Βενιζέλου, προκειμένου να απονεμηθεί το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης στον Κεμάλ. Μπορεί από εσάς αρκετούς να σας σοκάρει, αλλά αυτή η επιστολή είναι αληθινή, είναι πραγματική, με υπογραφή, αποστολέα και παραλήπτη. Να σας κάνω μια αναγωγή να δείτε πώς είναι τα πράγματα. Πρόσφατα βρέθηκα μετά από πρόσκληση του Προέδρου της Δημοκρατίας της Αρμενίας για ακόμη μια φορά, για να μιλήσω στο Παγκόσμιο Φόρουμ που έγινε για τα 100 χρόνια της γενοκτονίας. Μία από τις πιο συγκλονιστικές στιγμές που έζησα στη ζωή μου είναι η εξής. Πριν 5 χρόνια, όταν βρέθηκα εκεί για ακόμη μια φορά προσκεκλημένος, φύτεψα ένα δέντρο στο Τσιτσενακαμπέρ. Είναι το μνημείο της γενοκτονίας των Αρμενίων. Εμείς δεν έχουμε εθνικό μνημείο γενοκτονίας, θα πρέπει να ξέρετε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Το μνημείο του αγνώστου στρατιώτη είναι το μνημείο του αγνώστου στρατιώτη. Δεν έχουμε το μνημείο για τη γενοκτονία των Ελλήνων που στήχησε τη ζωή σε 1 εκατομμύριο. Σας θυμίζω ότι το αντίστοιχο μνημείο που πηγαίνουν όλοι οι αρχηγοί κρατών στην Τουρκία είναι το μαυσορείο του Κεμάλ, το οποίο, όπως ξέρετε, έχουν κατατεθεί 2 στεφάνια από Πρωθυπουργό και Υπουργό Εξωτερικών της Ελλάδας, οι οποίοι κατέθεσαν στεφάνι σε αυτόν που 2 νόμοι του κράτους, 2 νόμοι, όχι ένας, 2 νόμοι του κράτους, τον ονομάζουν ότι είναι ο βασικός υπεύθυνος γενοκτονίας. Είναι ο Χίτλερ των Ελλήνων. Εδώ υπάρχουν πολλές αντιφάσεις. Πολλές φορές η ψυχιατρική δεν μπορεί να τα ερμηνεύσει ούτε αυτή. Εγώ προσπαθώ να τα ερμηνεύσω με πολιτικούς όρους. Όταν λοιπόν φύτεψε ένα δέντρο εκεί στο Τσιτσενακαμπέρ, όπως φυτεύουν όλοι οι επίσημοι προσκεκλημένοι της Δημοκρατίας Αρμενίας, ο στόχος είναι 1,5 εκατομμύριο δέντρα. Γιατί όπως στέρισαν τη ζωή σε 1,5 εκατομμύριο ανθρώπους, μέσα από το δέντρο, αυτό που λέει ο Άγιος Νικόλαος ο Βελιμίροβιτς, φύτεψε ένα δέντρο για να το βρει το παιδί σου αργότερα, φτιάξε ένα σπίτι για να το δει το παιδί σου, έστω κι αν εσύ δεν θα κατοικήσεις ποτέ εκεί πέρα μέσα. Το 1,5 εκατομμύριο δέντρο λοιπόν είναι σε ένα μνημείο που αντικατοπτρίζει και δείχνει την γενοκτονία. Θα πρέπει επίσης να σας πω δημόσια για πρώτη φορά ένα γεγονός το οποίο δεν το έχω πει στο εξωτερικό και επίσης πρέπει να το πω γιατί αξίζει να το πω για να το ξέρετε. Το ζήτημα της γενοκτονίας στην Αρμενία πολλές φορές τέθηκε προσωπικά το 2010, αλλά και από άλλους προγενέστερα. Ένας είναι ο Μιχάλης Καρδαλίδης, το 2004. Θα πρέπει να σας πω λοιπόν δημοσίας ένα ζήτημα το οποίο με συγκλώνησε, αλλά έφερε πολλές φορές και αποτέλεσμα πολύ διαφορετικά από αυτά τα οποία ήθελαν να προξενήσουν και να δημιουργήσουν οι άνθρωποι οι οποίοι βάζαν και βάζουν εμπόδια. Πάρα πολλοί με έχουν ερωτήσει στο εξωτερικό κυρίως γιατί η Αρμενία δεν έχει αναγνωρίσει την γενοκτονία. Εμείς έχουμε αναγνωρίσει την γενοκτονία των Αρμενίων εδώ και 20 χρόνια. Πάρα πολλές φορές ρώτησαν γιατί οι Αρμένοι κρατούν αυτή τη στάση. Έτσι λοιπόν, ως άνθρωπος απόγονος διασωθέντος του ολοκαυτώματος των Ελλήνων, κυρίως όμως ως πολίτης, γιατί έχω και δικαιώματα εκτός από υποχρεώσεις ως πολίτης της Ελληνικής Δημοκρατίας, ρώτησα και έθεσα το ζήτημα δημοσίως και στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και στον Υπουργό Εξωτερικών και στον Πρωθυπουργό της Αρμενίας το 2010. Ως όφυλα. Έχουμε καθήκον και χρέος. Θα πρέπει να σας πω ότι πρόσωπο πολύ ψηλά ιστάμενο μου είπε, τώρα μπορώ να το πω γιατί έχει αναγνωριστεί η γενοκτονία από την Αρμενία, ότι η Ελλάδα αντιδρούσε και αντέδρασε για το ζήτημα αυτό. Μπορεί κάποιος να φανταστεί ότι η Ελλάδα αντιδρά για να μην αναγνωριστεί η γενοκτονία?
Δυστυχώς όμως, μετά από αυτή τη μεγάλη προσπάθεια, πώς τα φέρνει η ιστορία, και κοιτάξτε πώς τα φέρνει και με έναν τρόπο πολύ ενδιαφέρον και πολύ σημαντικό. Αυτός που έβαλε το ζήτημα της γενοκτονίας στο κοινοβούλιο της Αρμενίας είναι από μητέρα Αρμένισσα και από πατέρα Πόντιου. Έτσι λοιπόν, ανήμερα της 25ης Μαρτίου, ο Σαρμανάτζοφ ως αντιπρόεδρος της Βουλής βάζει το ψήφισμα και ψηφίζεται η γενοκτονία των Ελλήνων και των Ασσυρίων από το Αρμενικό Κοινοβούλιο. Να πάω και λίγο πιο πέρα. Πάρα πολλές φορές αναρωτηθήκαμε όλοι μας, όταν ρωτάει ο ένας από πού είναι κλπ. Όλοι θα πούνε ένα μεγάλο ποσοστό από την Τραπεζούντα, άλλος από την Κυρασούντα. Δεν σας κάνει εντύπωση γιατί δεν υπάρχουν ονόματα πόλεων, χωριών, οικισμών που υπήρξαν για χιλιάδες χρόνια? Για παράδειγμα, έχετε βρει κάποιον άνθρωπο που να λέει «Είμαι από την Τρίπολη»? Η Τατιάνα Γκρίτσι-Μιλιέξ έχει γράψει ένα καταπληκτικό βιβλίο που λέει για την Τρίπολη του Πόντου. Αυτό το βιβλίο ήταν απαγορευμένο 22 χρόνια. Γιατί, λέει, θα δημιουργούσε προβλήματα στην ελληνοτουρκική φιλία. Ο Δημήτρης ο Ψαθάς, ο μεγάλος αυτός θεατρικός συγγραφέας στη γη του Πόντου, λέει: είναι δυνατόν η φιλία να στηρίζεται στο ψέμα? Είναι δυνατόν η ειλικρινής φιλία και συνεργασία να στηρίζεται στο ψέμα? Φανταστείτε λοιπόν ότι πολλές πόλεις, χωριά, οικισμοί έπαψαν να υπάρχουν γιατί καταστράφηκαν ολοσχερώς. Ορισμένους Τριπολίτες από τον Πόντο θα τους βρείτε στην Αθήνα και είναι μερικές οικογένειες. Μπορώ να σας πω και άλλους οικισμούς, χωριά και πόλεις που έχουν εξαφανιστεί τελείως. Ξέρετε γιατί? Πρώτα σκότωσαν τους άντρες, δηλαδή τους παππούδες μας. Μετά αποπειράθηκαν να σκοτώσουν τις γυναίκες. Χωρίς γυναίκες δεν υπάρχει ζωή. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Έστω αν και κάποιοι λένε παραφύση ότι μπορεί να γεννηθεί ένα παιδί, το καταφύση είναι μέσω της γυναίκας. Και μάλιστα είναι καρπός αγάπης, έρωτα, συναισθημάτων. Δηλαδή τα πιο ωραία συναισθήματα του ανθρώπου. Γίνεται ο άνθρωπος συνδημιουργός. Όταν λοιπόν δεν μπορούσαν να τη δολοφονήσουν αυτήν την πηγή της ζωής, την βίαζαν. Υπάρχουν αναφορές από αμερικανικές πηγές που στη Σμύρνη και στην Τραπεζούντα το 22, το 21, το 23 λένε πρώτη φορά είδα τόσες φορές και τόσες πολλές έγκυες γυναίκες και κορίτσια. Επειδή μια φορά στην Αθήνα το είπα αυτό, θέλω να σας το πω για να το έχετε υπόψη σας κι εσείς. Υπήρχαν κλινικές στην Αθήνα, με το επιβεβαίωσε ο γιος ένας γιατρού το 1922 που κάνανε μαζικές εκτρώσεις για να μην φέρουν στη ζωή τα αποτελέσματα των βιασμών. Το ίδιο που κάνανε και στους Αρμένιους, το ίδιο που κάνανε και στους άλλους λαούς Ναζί. Θέλω επίσης να πω για τα παιδιά, επειδή βρίσκονται αρκετά παιδιά σήμερα ανάμεσά μας. Χωρίς παιδιά δεν υπάρχει ζωή. Το ευτύχημα, ξέρετε ποιο είναι ανάμεσα στα άλλα? Υπάρχουν και αρκετά δυστυχήματα, Στεφάνια, κλπ. Προβάς στην Κύπρο 19 Μαΐου, κρατική ορχήστρα Αθηνών. Και πρέπει να σας πω και κάτι για να το γνωρίζετε. Η καταγωγή μου είναι από την Αδριανούπολη, από την Ανατολική Θράκη και έζησα και γεννήθηκα στην Αλεξανδρούπολη. Δείτε πολλές φορές η λεπτομέρεια πόσο μεγάλη διαφορά μπορεί να κάνει. Ξέρετε ποια είναι η λεπτομέρεια? Η κρατική ορχήστρα Αθηνών αποπειράθηκε να σταλεί από τον τότε Υπουργό Εξωτερικών Πολιτισμού το 1997 στην Άγκυρα για να παίξει στις γιορτές μίσους που κάνει ο Κεμάλ, στη μνήμη του Κεμάλ. Η 19η Μαΐου στην Τουρκία είναι η μέρα της νεολαίας και του αθλητισμού. Γιορτάζουμε τη δολοφονία μας με γιορτές που απευθύνονται σε νέους ανθρώπους. Αυτή είναι η προπαγάνδα. Ο Γκέμπελς, αυτή είναι η κατάσταση. Ο Γκέμπελς έκανε τα ίδια. Μάλιστα δημοσιεύτηκε και ένα βιβλίο στο Χάρβαρντ, το οποίο θεωρείται το πρώτο πανεπιστήμιο του κόσμου, που λέει «Ο Χίτλερ ήταν ο μαθητής του Κεμάλ». Το λένε οι ίδιοι πλέον. Οι ίδιοι οι Τούρκοι το λένε. Δεν το λένε μόνο ξένοι. Και μάλιστα οι μέθοδοι που ακολούθησε ο Χίτλερ
ήταν οι ίδιοι που ακολούθησε τον Κεμάλ. Στοχοποίησε τους Έλληνες και τους Αρμένιους, όπως ο Χίτλερ στοχοποίησε τους Εβραίους. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Η κρατική ορχήστρα Αθηνών λοιπόν αποπειράθηκε να σταλεί πού? Στον τόπο του εγκλήματος. Είναι δυνατόν κάποιος Αρμένιος πρόεδρος Δημοκρατίας ή πρωθυπουργός να πάει να στείλει την κρατική ορχήστρα να παίξει στις γιορτές μίσους? Είναι δυνατόν κάποιος Αρμένιος να καταθέσει στεφάνι στον Κεμάλ και στους νεότροπους? Και να το πω ακόμα πιο προκλητικά, υπάρχει κάποιος Γερμανός που θα μπορούσε να τιμήσει τον Χίτλερ? Εδώ πέρα υπάρχουν δύο πράξεις, οι οποίες δυστυχώς τίμησαν τον δάσκαλο του Χίτλερ. Ευτυχώς όμως, και πρέπει να το πω και κάποια στιγμή πρέπει να κάνετε και στις αντίστοιχες πράξεις, η κρατική ορχήστρα Αθηνών καταρχήν δεν είναι μπάντα ενός τσίρκου που τη στέλνουν δεξιά και αριστερά να χορέψει και να τραγουδήσει σαν τσίρκο. Υπάρχει σοβαρότητα, υπάρχει μουσική που αποπνέει σοβαρότητα. Η μουσική λοιπόν της κρατικής ορχήστρας Αθηνών είπαν: δεν θα πάμε στην Άγκυρα να χορέψουμε, να τραγουδήσουμε, να παίξουμε σε γιορτές μίσους που αφορούν τον ελληνισμό. Τώρα στις 19 Μαΐου θα δείτε χιλιάδες Τούρκους να έχουν σημαίες που έχουν μήκος 1919 μέτρα και να τιμούν τους φαγείς και τους δολοφόνους. Και θα πρέπει να σας πω και κάτι άλλο, τότε υπήρχε Ολυμπιακή κρατική. Πρόεδρος των πιλότων της Ολυμπιακής ήταν ένας δικός μου άνθρωπος. Λίγα μέτρα είναι τα σπίτια μας. Πρέπει να πω και το όνομά του, γιατί έχει σημασία να λέγονται και τα ονόματα τους. Ήταν ο Βαμβακούλας. Αυτός λοιπόν πήρε απόφαση ως διοικητικό συμβούλιο της Ολυμπιακής να μην πετάξουν τα αεροπλάνα της Ολυμπιακής για την Άγκυρα. Δείτε λεπτομέρειες. Και αυτούς τους δύο, και τον Βαμβακούλα και όλους τους πιλότους της Ολυμπιακής και την κρατική ορχήστρα Αθηνών, την τίμησαν οι νέοι πόντοι της Αθήνας. Οι τιμήσεων τιμημένων που λένε στα Κυριακά. Θέλω να κλείσω με 2-3 σκέψεις για όλους μας. Και να σας πω και ένα χαρμόσυνο νέο, το οποίο το δουλεύουμε εδώ και αρκετό καιρό και πρέπει να το μοιραστώ, γιατί από εκεί θα ξεκινήσουν πολλά. Όταν βρέθηκα στην Αρμενία, είπα δύο πράγματα μεταξύ των άλλων. Πρώτον, ευχαρίστησα την Αρμενία για την αναγνώριση. Και δεύτερον, είπα ότι ο αγώνας θα συνεχιστεί, γιατί πλέον έχουμε αποτελέσματα τα οποία πραγματικά μας προκαλούν και εμάς έκπληξη, θαυμασμό βεβαίως, αλλά κυρίως μας δίνουν δύναμη για να συνεχίσουμε. Την προηγούμενη εβδομάδα πήραμε μια αναγνώριση ακόμη από το Σίδνεϊ, από έναν δήμο εκεί. Ξέρετε, τα παιδιά για τα οποία σας είπα, που είναι εδώ ανάμεσά μας, πάρα πολλοί από αυτούς που σας είπα, τον Κεμάλ, τον Τοπάλο Οσμάν, τους νεότροπους, δεν θα ήταν μαζί μας, γιατί αυτοί θέλαν να μας κάνουν ένα λαό μουσείο. Πρώτον, αυτό δεν το πέτυχαν. Είμαστε πολύ περισσότεροι και έχουμε πλέον πολύ καλύτερα εφόδια. Φανταστείτε ότι αποπειράθηκαν να δολοφονήσουν όλους τους Έλληνες. Είμαστε πάνω από 60-70% σε απώλειες. Οι Αρμένοι είναι 90%. Βέβαια λέει ένα ποίημα αρμένικο που το γράφει ο Σαρογιάν, ελπίζω να το ξέρεις, που λέει: ακόμη και 2 Αρμένοι να μείνουν, αυτοί οι 2 θα φτιάξουν μία Αρμενία. Εμείς, όπως ξέρετε, μείναμε πολύ από την τραπεζούντα σήμερα. Θα πρέπει να σας πω αυτό το οποίο είναι πολύ εκπληκτικό, γιατί μας δίνει θάρρος και δύναμη. Στη Βέρνη της Ελβετίας, δικοί μας άνθρωποι από εκεί θα κάνουν εκδήλωση για την γενοκτονία. Στα τουρκικά πλέον μιλούν όλοι. Εμείς με αυτούς τους ανθρώπους είμαστε χρόνια μαζί. Έχουμε γράψει βιβλία, έχουμε κάνει αγώνες, έχουμε πάει στο εξωτερικό, έχουμε μιλήσει για αυτά τα ζητήματα. Είμαι ευτυχής που έχω τόσους συναγωνιστές Τούρκους πραγματικούς διανοωμένους, οι οποίοι κάνουν και πορείες και διαδηλώσεις και μιλούν σε όλο τον κόσμο χωρίς να φοβούνται. Και δεν πρέπει να σας πω ότι πάρα πολλοί από αυτούς μπαινοβγαίνουν στις φυλακές. Αλλά πολλές φορές αυτό που λέει ο Γκάντι, ότι στην αρχή σε αγνοούν, μετά σε περιφρονούν, ύστερα σε πολεμούν, στο τέλος νικάς. Αυτή είναι η πραγματικότητα, ότι θα νικήσουμε. Θέλω να κλείσω λοιπόν με ένα χαρμόσυνο νέο για να φύγετε από εδώ
σίγουροι ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αγωνίζονται ανιδιοτελώς για το ζήτημα αυτό. Βρίσκομαι ανάμεσά σας επειδή αυτό είναι το καθήκον μας. Δεν αμείβομαι για αυτό που κάνω, δεν αμείβομαι για που βρίσκομαι ανάμεσά σας, δεν αμείβτηκα ποτέ για αυτό εδώ το ζήτημα. Γιατί είναι ένας ιερός αγώνας. Δεν μπορείς να βγάζεις λεφτά πάνω σε ανθρώπους που έχουν φύγει από αυτή τη ζωή. Δυστυχώς υπάρχουν κάποιοι που βγάζουν λεφτά. Όπως λένε, το ποντιακό έχει ψωμί. Έτσι και λένε. Εμείς όμως, ξέρετε, ο άρτος είναι το πιο ωραίο κομμάτι της ζωής μας. Πώς το λέει το Ευαγγέλιο το κατά Ιωάννη, έχουμε τον άρτο, αλλά ούτε πάρτο μόνο ζήσεται ο άνθρωπος. Χρειάζεται δηλαδή τη δύναμη της ψυχής και της καρδιάς και του μυαλού του. Θέλω λοιπόν να μοιραστείτε μαζί μου τη χαρά. Είναι σε μια μεγάλη προσπάθεια, θα ακολουθήσουν και άλλες, θα τις μάθετε. Σήμερα λοιπόν έφτασε μία ακόμη αναγνώριση της γενοκτονίας, η οποία όμως έχει σημασία να σας διαβάσω από πού είναι και ποια είναι η σημειολογία της. Εμείς οι Κούρδοι, απόγονοι των αρχαίων καρδούχων που συνάντησε ο Ξενοφόντας, αναγνωρίζουμε όλα τα εγκλήματα κατά των Ελλήνων, τη γενοκτονία που διαπράχθηκε εναντίον τους από τους νεότροπους και τους Κεμαλικούς στο χρονικό διάστημα 1908-1923 και συνεχίζουμε τον αγώνα απελευθέρωση όλων των λαών. Από το Κόμπανι μέχρι την αρχαία Άμυδα, το σημερινό Διάρμπακι, μέχρι τη Σμύρνη και την Τραπεζούντα. Μουσλέμ Ιμπραχήμ, μέλος της Ευρωπαϊκής Διπλωματικής Αντιπροσωπείας, Ροτσάβα Κόμπανι. Το Κόμπανι και η Ροτσάβα είναι ένα από τα ομόσπονδα κρατήδια του Ιράκ, που εκεί υπάρχουν οι Κούρδοι που αγωνίζονται σε δύο μέτωπα. Στον γενοκτόνο που δολοφόνησε τους Έλληνες, Αρμένιους και Ασσύριους και Κούρδους και συνεχίζει να δολοφονεί, και απέναντι που έχει τους Ισλαμιστές. Όπως βλέπετε, ο αγώνας συνεχίζεται, έχει αποτελέσματα, να είστε αισιόδοξοι, θα νικήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.